Μία μικρή παρουσίαση της συσκευής της Garmin, το 3597 LMT. Είναι από τις λίγες συσκευές της εταιρείας, η οποία έχει ένα πάρα πολύ όμορφο design, όπως θα δείτε, λεπτό. Εδώ έχουμε την κάρτα, μπαίνει η κάρτα SD, εδώ η βάση, εδώ το άνοιγμα και κλείσιμο της συσκευής, αλουμίνιο πίσω. Εδώ γίνεται η σύνδεση της συσκευής με τον αναπτήρα του αυτοκινήτου, αλλά λειτουργεί και ως traffic, πληροφορίες για την κίνηση δηλαδή. Η βάση στήριξη στο μπαγκρίζ. Το καλώδιο του USB για σύνδεση με τον υπολογιστή και η δερμάτινη θήκη. Ξεκινάμε με τη συσκευή. Περιμένουμε λίγο να φορτώσει. Ρυθμίζουμε τη χώρα. Ελλάδα. Το γνωστό λογότυπο. Πάμε ρυθμίσεις να αυξήσουμε λίγο τη φωτεινότητα. Και όπως βλέπετε έχουμε το γνωστό μενού της Garmin. Εδώ είναι η σύνδεση Bluetooth, την οποία αν θέλουμε την απενεργοποιούμε. Εμφανίζεται η δορυφόρη, η λήψη, και εδώ η μπαταρία. Στη μέση είναι η ώρα. Όπως βλέπετε μπορούμε να τη ρυθμίσουμε. Εφαρμογές. Γνωστές εφαρμογές Garmin. Ρυθμίσεις. Το γνωστό πάλι μενού. Η πλοήγηση. Έχουμε εδώ και τις περιβαλλοντικές ζώνες για το δακτύλιο της Αθήνας. Η ένταση ψωμιώνεται. Πατώντας το σηματάκι των δορυφόρων μας βγαίνουν δορυφόροι στην περιοχή που βρίσκεται στη συσκευή. Πατώντας ταχύτητα συνεχόμενα μας βγάζει άλλο μενού με το οποίο γίνεται κάποιο τεστ. Πατώντας υψόμετρο συνεχόμενα έχουμε θετικό και πατώντας πάλι γίνονται ορισμένα τεστ.
προβολή του χάρτη όταν πατήσουμε ταχύτητα, πατώντας συνεχόμενα πάλι εδώ. Βγάζει άλλο μενού, το οποίο οι γνώστες των συσκευών Garmin το ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει. Πιέζοντας το πλήκτρο πίσω, συνεχόμενα, απενεργοποιούμε τη συσκευή. Αυτά. Δείτε πως σιλικώνει, είναι εντυπωσιακό.